Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι θα γινόταν αν κάποιος μπορούσε να δημιουργήσει μία ψεύτικη εικόνα με εσάς ή ένα πλαστό βίντεο από εσάς και να το χρησιμοποιήσει για να εξαπατήσει τρίτους ή να σας αποσπάσει προσωπικές πληροφορίες? Εάν αυτό νομίζετε ότι είναι σενάριο επιστημονικής φαντασίας, τότε να σας καλωσορίσω στον 21ο αιώνα και στην τεχνολογία των deepfakes. Το deepfake είναι μια τεχνολογία επεξεργασίας περιεχομένου, όπου με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης επιτυγχάνεται η παραποίηση του πρωτότυπου περιεχομένου, ενός βίντεο δηλαδή μιας εικόνας, με αποτέλεσμα να εμφανίζεται κάτι εντελώς διαφορετικό από το αρχικό. Έτσι, με τη χρήση της συγκεκριμένης τεχνολογίας, οι δράστες κατορθώνουν να δημιουργούν βίντεο με το πρόσωπό σας και τη φωνή σας και να σας παρουσιάζουν να κάνετε και να λέτε πράγματα τα οποία δεν κάνατε και δεν είπατε ποτέ. Ο στόχος βέβαια είναι ξεκάθαρος. Άλλος ένας πανέξυπνος τρόπος για να σας αρπάξουν τα χρήματά σας μέσα από το πορτοφόλι. Για τον λόγο αυτό, μείνετε ενημερωμένοι, μείνετε ασφαλείς και μην επιτρέψετε ποτέ και σε κανέναν να σας καταστήσει το επόμενο ψηφιακό θύμα.